Μείζον θέμα των τελευταίων ετών αποτελεί η ενεργειακή αποδοτικότητα των κτηρίων. Με τις κλιματικές αλλαγές και το φαινόμενο του θερμοκηπίου να απειλούν το μέλλον του πλανήτη, οφείλουμε να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για όσο το δυνατόν μεγαλύτερη αξιοποίηση της ενέργειας. Ένα σπίτι χωρίς θερμομόνωση καταναλώνει για τη θέρμανση και την ψήξη περίπου 2 φορές περισσότερη ενέργεια από αυτή που θα χρειαζόταν εάν είχε. Οπότε, η θερμομόνωση τόσο για την οικονομία στην κατανάλωση ενέργειας, όσο και για την προστασία του περιβάλλοντος, αποτελεί μονόδρομο. Με 30 χρόνια εμπειρίας στη βιομηχανία της μόνωσης, η Knauf Insulation, μέσα από μια μεγάλη ποικιλία προϊόντων πετροβάμβακα με ECOS Technology και ορυκτοβάμβακα με ECOS Technology, μια επαναστατική νέα τεχνολογία συνδέτη, χωρίς φορμαλδεΐδη, φενόλες, ακριλικά και τεχνητά χρώματα, που βασίζεται σε ταχαίως ανανεώσιμα υλικά αντί σε χημικά με βάση το πετρέλαιο, προσφέρει στον καταναλωτή λύσεις για όλα τα είδη θερμομόνωσης, όπως για παράδειγμα η θερμομόνωση κεραμοσκεπών, η εξωτερική θερμοπρόσωψη, η θερμομόνωση ταράτσας, η θερμομόνωση και ηχομόνωση δαπέδων, τείχων, είτε σε γυψοσανίδες είτε με τούβλα. Τα προϊόντα με ECOS Technology της Knauf Insulation έχουν το πρώτο χρυσό πιστοποιητικό Eurofins για την ποιότητα του αέρα στα κτίρια, ενώ μαζί με το ξυλόμαλο Heraclith έχουν τη γερμανική περιβαλλοντική σήμανση Μπλε Άγγελος, μια επιστοποίηση για τη φιλικότητα των προϊόντων προς το περιβάλλον. Τα ωφέλη πολλά. Οικονομία στην τσέπη μας, θερμική άνεση, προστασία από πυρκαγιά, ηχομόνωση, υγιεινή και φυσικά αειφορία για τον πλανήτη.